οικολούθησε και ο Πολωνός ομολογός του, ο νους μου πάει κάποια χρόνια πολύ πριν, όταν η Ευρώπη ήταν στα πρόθυρα της πιο άγριας σύγκρουσης και αιματηρής σύγκρουσης. Αυτή που τιμήσαμε τις τελευταίες ημέρες με το όχι, θυμάστε προφανώς τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Θυμάμαι ακριβώς. Την Πολωνία μαζί με την Αγγλία. Ναι. Ως αντιπάλους των Γερμανών. Όχι με τα όπλα τώρα, αλλά βλέπουμε. Αλλάζουν τα όπλα. Εκεί που υπήρχε ο βαθύς φόβος όταν ψηφίζεται η συνθήκη του Μάστριχτ, ότι το Μάστριχτ εγκυμονεί το νέο αυγό του φιδιού στην Ευρώπη. Και δεν αναφέρομαι στον ναζισμό, αναφέρομαι στην επανεμφάνιση του Ράιχ. Επειδή δεν το πολύ μαθαίνουμε στην οικονομική Ελλάδα. Επανεμφάνιση. Επειδή δεν το πολύ μαθαίνουμε στην Ελλάδα. Ράιχ, που είναι η Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία του Γερμανικού έθνους, σε ό,τι σημαίνει κράτος, έχει μια χιλιόχρονη ιστορία από το 960 μέχρι το 1804, όταν κατέθεσε τα σκύπτρα των όποιων των επελαβνουσών στρατών του Ναπολέοντος. Είναι η ψυχή της Γερμανίας το Ράιχ, στην ιστορία της. Και έχουν μετά άλλες δύο προσπάθειες, το δεύτερο και το τρίτο Ράιχ. Το τρίτο Ράιχ έγινε δια του ναζισμού. Δεν σημαίνει πάντα ότι το Ράιχ είναι ναζισμός. Όχι. Είναι η προσπάθεια της Γερμανίας να επιβληθεί στην Ευρώπη. Οι δύο προσπάθειες που έγιναν, του Δευτέρου Ράιχ και του Τρίτου Ράιχ, οδήγησαν δυστυχώς στον Πρώτο και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα να είμαστε προσεκτικοί. Μπορεί να έχουμε οικονομικό πόλεμο. Και να μην συνεχίζουμε να πέφτουμε θύματα του μύθου, της απάτης, της αυταπάτης και της ψευδαισθήσεως, ότι αυτό το πράγμα που γίνεται τώρα κάτω από το ευρώ, υπό την ομπρέλα της Γερμανίας, είναι η Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι άλλο πράγμα, είναι η ιστορία της, είναι η λαή της. Η Ευρώπη για μένα θα ήταν η Ευρώπη της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας, η Ευρώπη του στρατηγού Ντεγκόλ, του Αντενάουερ, του Ντεγκάσπερη, όλων αυτών. Ναι, παίρνω όμως τη φράση του στρατηγού Ντεγκόλ, η Ευρώπη των εθνών και των πατρίδων, από τα Ουράλια μέχρι τον Ατλαντικό. Δηλαδή είναι μια Ευρώπη η οποία δεν θα είναι υπό την εξουσία κάποιου έθνους ή κάποιων εθνών της Ευρώπης. Είμαστε μακριά από αυτό το όραμα και το ερώτημα είναι η Ελλάδα τι ρόλο έχει σε αυτή την υπόθεση της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Είμαστε στη ζώνη του ευρώ, είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάποτε θεωρήθηκε ως μια μεγάλη ιδέα. Η πλειοψηφία των Ελλήνων θέλουν να είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα όταν η Τουρκία παρακαλεί και εμείς τους λέμε όχι και άλλα κράτη θέλουν να μπουν και τους λέμε όχι. Σήμερα πιστεύετε ότι πέραν των οικονομικών θεμάτων, τα οποία βλέπουμε, τα είπατε, με τους δανειστές που μας πιέζουν σε διάφορους τομείς, η Ευρώπη, η ένταξή μας σε αυτή την Ευρώπη, όπως την περιγράψατε, την Ευρωπαϊκή Ένωση με τα προβλήματά της, έχει κινδύνους και για την εθνική μας ταυτότητα? Κινδυνεύει η πολιτιστική μας ταυτότητα? Μήπως πρέπει να αντιδράσουμε προβάλλοντας κάποιες αρχές και αξίες, το αντιστασιακό μας πνεύμα, μια αγωνιστικότητα, ή να ξαναβρούμε το όχι των Ελλήνων, γιατί ο ελληνισμός με τα όχι του έγινε γνωστός στην ιστορία, όχι με την οσφιοκαμψία? Κάνετε μια ερώτηση αλλά με πάρα πολλά ερωτήματα. Ξέρω ότι είστε δεινός συζητητής και θα βρείτε την ουσία της απαντήσεως. Να είστε καλά, αλλά να τα βάλουμε σε μια τάξη. Πριν απ' όλα, όταν η Ελλάδα ζήτησε να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητος, της ΕΟΚ, μιλάω το 78 το ζήτησε, η απάντηση που έλαβε από την Επιτροπή, δηλαδή από τους τεχνοκράτες, ήταν ότι δεν πληρείς τις προϋποθέσεις. Θα είναι εις βάρος σου να μπει στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα και θα δημιουργήσει προβλήματα σε εμάς. Τελικώς, για λόγους πολιτικούς, οφειλόμενους και στον τότε Πρωθυπουργό τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, γίναμε μέλη. Εγώ είμαι από εκείνους που έχω ένα ερωτηματικό. Αν ορθώς γίναμε τότε μέλη ή όχι, ή αν έπρεπε να έχουμε αυτό που πρότεινε η ίδια η ΟΚ, μια ειδική σχέση για να γίνουμε αργότερα. Δεν θα διαφωνήσω. Εγώ θα πω ότι ορθώς γίναμε για να έχουμε έτσι και ένα διάλογο. Ναι, να το πείτε. Καλώς γίναμε. Εγώ είχα και τότε επιφύλαξη, διατηρώ και τώρα. Φτάνουμε όμως στο Μάστριχτ. Το Μάστριχτ. Το 92 δηλαδή. Το 92. Που είναι ο μεγάλος αντίπαλος της ΕΟΚ. Ουσιαστικώς η ΕΟΚ καταργείται με το Μάστριχτ. Και γίνεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άλλωστε δεν άλλαξε και τυχαία το όνομα. Άλλαξε, όντως. Και υιοθετείται το ευρώ. Ψηφίζεται με το Μάστριχτ το 92, όμως ουσιαστικώς εφαρμόζεται
από το 2000-2002. Για μας 2002, 1η Μαρτίου. Ναι. Για όλους που άρχισαν που κυκλοφόρησε το χαρτονόμισμα. Ναι. Βεβαίως το νόμισμα, μην μπλέξουμε τώρα στην έννοια διαφορά νομίσματος, χαρτονομίσματος, ήταν από τότε που κλείδωσαν οι ισοτιμίες. Ήταν 1-2 χρόνια πριν. Τι κάνουμε τώρα εμείς, πώς αντιστοιχόμαστε? Και εκεί υπήρξε από την, για να λέμε και του πάντα και των άλλων το δίκιο. Αναφέρθηκε και τελευταία. Και από τον Σαρκοζή μάλιστα. Υπήρξε άρνηση της Επιτροπής των τεχνοκρατών της κοινότητας να δεχθούν την Ελλάδα. Εκεί έγινε η εγκληματική πράξη της εισόδου της Ελλάδας στη ζώνη του ευρώ. Το πόσο εγκληματικό ήταν αποδεικνύεται τώρα. Βεβαίως είναι άλλο πράγμα αν τώρα που είμαστε στο ευρώ που είναι ισχυρό νόμισμα να φύγουμε να πάμε σε ένα ασθενές. Πώς εξέρχεσαι με ποιες διαδικασίες. Είναι τελείως διαφορετικό. Αλλά δεν προτείνεται έξοδο για να μην τρομάξουν έτσι οι ακροατές? Όχι, δεν προτείνω έξοδο. Προτείνω μελέτη. Ήταν εγκληματικό το τι έγινε. Και γιατί να τρομάξουν? Κάποτε τρόμαζαν πριν 2 χρόνια και με τη λέξη χρεοκοπία. Με τη λέξη κούρεμα. Συγγνώμη, να τρομάξουν. Είμαστε γενικά σε μια κατάσταση εθνικής καταθλίψεως, με την οποία εγώ διαφωνώ. Να τρομάξουν. Πριν 1,5 χρόνο πρέπει να έχει ελπίδα πάντα. Πριν 1,5-2 χρόνια όταν λέγαμε πρέπει ήδη να προκαλέσουμε τη χρεοκοπία, τρόμαζαν. Μην το πούμε γιατί θα τρομάξουν. Τώρα μας χρεοκοπούν οι άλλοι. Τώρα είναι έτοιμοι να μας πετάξουν από το ευρώ, όποτε θέλουν αυτοί. Μην πούμε εμείς ότι θέλουμε να φύγουμε από το ευρώ. Όχι, αν είναι, θα προκαλέσουμε εμείς την έξοδό μας από το ευρώ. Εγώ θα σας πάω αλλού. Να με πάτε. Η ιστορία μας δείχνει. Αλλά αφήσουμε αυτό το πράγμα το τρόμαγμα. Ναι. Έχουμε ένα λαό καθυλωμένο στον τρόμο. Είστε ειλικρινείς και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ όμως μελετώ την ιστορία όπως και εσείς και θυμάμαι ότι επί Τρικούπη Χαριλάου 1893 ελέγχθη το περίφημο «Δυστυχώς επτοχεύσαμεν». Και επί Βενιζέλου το 32. Ναι, και μετά από το 93 του Τρικούπη, πιο πολύ μένω εκεί, είχαμε μέσα σε 10 χρόνια έναν επιτυχημένο μακεδονικό αγώνα που οργάνωσε η Ελλάδα εκτός των συνόρων της και το 12-13 την εθνική ανάταση, αναγέννηση με απελευθέρωση εκατομμύριων Ελλήνων. Και την αυτονομία της Κρήτης. Μάλιστα, βεβαίως. Το 97. Το 97. Λέμε για τον ατυχή πόλεμο του 97, οπωσδήποτε ατυχής. Αλλά έχει και ένα καλό. Πλην όμως η Κρήτη αυτονομήθηκε. Σωστό. Γιατί η Ελλάδα του 1893 παρά την πτώχευση κατόρθωσε μέσα σε λίγα χρόνια να οργανώσει επιτυχημένο μακεδονικό αγώνα που αποδεικνύει ότι οι Έλληνες συντονίζονται όταν θέλουν και επιτυχημένους βαλκανικούς πολέμους και τώρα τα βλέπουμε όλα με μια εθνική κατάθλιψη? Έχουμε από την ιστορία μας και από την πίστη μας στο Θεό κάποια ελπίδα ότι μπορούμε να ανορθωθούμε και να μην υποδουλωθούμε? Να σας απαντήσω με μια γνωστή στροφή του Παλαμά. Νομίζω τα λέει όλα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο της εθνικής καταθλίψεως, της πτωχεύσεως αλλά και της ήττας του 1897 και με μεγάλη διαφθορά των τότε πολιτικών, κάπου τότε έγινε και το πρώτο ειδικό δικαστήριο, έχουμε τα ποίηματα του Παλαμά, στον οποίο το ένα στο δεκάλογο του γύφτου λέει: «Και μην έχοντας πιο κάτω άλλο σκαλί να κατεβείς του κακού τη σκάλα, για το ανέβασμα ξανά που σε καλεί, θα αισθανθείς να φυτρώνουν όχαρα τα φτερά τα πρωτινά σου τα μεγάλα». Νομίζω ότι ο Παλαμάς εδώ τα λέει όλα, και για να έρθουμε τώρα σημαίνει ότι σε αυτές τις στιγμές πρέπει να επανέλθουμε στη ρίζα του ελληνισμού. Και η ρίζα του ελληνισμού είναι η παράδοσή μας, είναι η πάτρια θρησκεία μας, είναι η αρχαία μας φιλοσοφία, είναι η υμνογραφία μας. Πάτρια θρησκεία μας, η Ορθοδοξία. Έτσι, η Ορθοδοξία. Ναι, αυτή είναι η μερικοί το παρεξηγούν. Ναι. Πού να πάμε στους 12 του Ολύμπου, εκεί υπάρχει μια φιλοσοφία. Εμείς μιλούμε για την Ορθόδοξη πίστη μας, βεβαίως. Η ιστορία μας, η γλώσσα μας, η λαϊκή μας παράδοση και η λαϊκή μας μουσική, η δημοτική μας μουσική, όλα αυτά που συνθέτουν τον ελληνισμό, χωρίς να σημαίνει ότι αντιμετωπίζουμε με εχθρότητα ή με φόβο ποτέ δεν το κάναμε το ξένο, όπως δεν το κάναμε ποτέ. Και όπως λέμε ότι πρέπει να καλλιεργούμε ραδίκια και αντίδια και να αναπτύξουμε την αγροτική παραγωγή, αυτά δεν πάνε χωριστά παρά να αναπτύξουμε όχι μόνο την καλλιέργεια της γης, αλλά την καλλιέργεια της ελληνικής ψυχής. Της ελληνικής ψυχής με την ορθόδοξη πίστη μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Ευάγγελο Τσεκούρα και ας ευχηθούμε να ισχύσει ο λόγος του Παλαμά και να ξαναβρει η Ελλάδα μας τα φτερά, τα πρωτινά της, τα μεγάλα. Κυρίες και κύριοι, θα τα ξαναπούμε πρώτα Θεός την άλλη Κυριακή. Ελληνοορθόδοξη πορεία. Ο Κωνσταντίνος Χουλέβας ερευνά την ιστορία, την παράδοση και την εθνική ταυτότητα του λαού μας.